Καλημέρα από το δεύτερο λιμανάκι της Βουλιαγμένης, το γνωστό και ως πηγάδι στον καταδυτικό κόσμο. Και βέβαια λέγεται πηγάδι διότι εδώ η θάλασσα, στο σημείο που μόλις σας δείξαμε, έχει έναν κρατήρα διαμέτρου 5-6 μέτρων και βάθους 30 μέτρων, που λέγεται ότι συνδέεται εδώ πιο κάτω με τη λίμνη της Βουλιαγμένης. Εδώ λοιπόν η Free Dive Greece, το εκπαιδευτικό κέντρο Free Dive Greece, καλλιεργεί και αναπτύσσει την ελεύθερη κατάδυση, την κατάδυση με μία μόνο ανάσα. Την κατάδυση χωρίς αναπνευστική συσκευή. Χωρίς μπουκάλες. Ακόμα την αθλητική ναυαγοσωστική, έτσι. Μάλιστα και την υποβρύχια αλληλεία. Ωραία. Έχουμε μαζί μας λοιπόν τους δύο από τους εκπαιδευτές της Free Dive Greece, τον κύριο Βασίλη Καρούτσο και τον Ηλία Ζαρωτιάδη. Κύριε Καρούτσο, ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Καλημέρα σας. Στην πρωινή ζώνη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περιγράψτε μας με λίγα λόγια τι είναι ελεύθερη κατάδυση. Ελεύθερη κατάδυση είναι η κατάδυση χωρίς αναπνευστική συσκευή. Είναι ο οικολογικότερος τρόπος κατάδυσης. Διέπεται από συγκεκριμένη θεωρία, συγκεκριμένες τεχνικές. Έχει τους δικούς της κανόνες. Είναι μια φοβερή δραστηριότητα, πάρα πολύ κοντά στην φύση. Ο εξοπλισμός που χρησιμοποιούμε είναι πάρα πολύ απλός. Είναι κάτι το οποίο εμένα προσωπικά μου άλλαξε όλη τη ζωή και θεωρώ ότι εκτός των άλλων είναι και μια γενναία βουτιά στην αυτογνωσία. Μέσα από αυτή τη δραστηριότητα μαθαίνεις πράγματα για τον εαυτό σου. Να πούμε βέβαια ότι διαφοροποιείται η ελεύθερη κατάδυση από την αυτόνομη κατάδυση, έτσι. Πολύ σωστά, γιατί στην ελεύθερη κατάδυση δεν χρησιμοποιούμε μηχανικά μέσα για την αναπνοή. Όλα γίνονται με μία μόνο ανάσα. Αυτό που λέμε με μία μόνο ανάσα είναι εύκολο κανείς να το σκεφτεί, με μία μόνο ανάσα να καταδυθεί, αλλά ωστόσο πρέπει να υπάρχουν κάποιες τεχνικές. Έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά. Τα τελευταία χρόνια έχει προχωρήσει πολύ και το επιστημονικό πεδίο, η επιστημονική γνώση πίσω από την ελεύθερη κατάδυση. Υπάρχουν πλέον εξειδικευμένα τμήματα μέσα στα οποία μπορεί κανείς να μάθει αρκετά σημαντικά πράγματα, τόσο για την απόδοση όσο και για την ασφάλεια. Σε μία μόνο εβδομάδα μπορεί κάποιος να μάθει πράγματα τα οποία μόνος του θα ήταν δύσκολο να ανακαλύψει ακόμα και μέσα σε 15 και 20 χρόνια. Μάλιστα. Ο εξοπλισμός που απαιτείται για να κάνει κανείς ελεύθερη κατάδυση, ποιος είναι? Γι' αυτό θα σας μιλήσει καλύτερα ο Ηλίας Ζαρωτιάδης. Καλημέρα και από μένα. Ηλίας Ζαρωτιάδης λέγομαι, είμαι εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Θα σας πω ότι ο εξοπλισμός ελεύθερης κατάδυσης είναι απλός. Και αυτό που λέμε συνήθως στην γκουρού τη δικιά μας, όσο πιο απλός τόσο καλύτερος. Αποτελείται από τη στολή του ελεύθερου δίτη, τα καλτσάκια του, μια μάσκα, ένας αναπνευστήρας, τα τραχοπέδιλά του όπως συνήθως λέγονται, πτερίγια εμείς τα λέμε, και από τη ζώνη βαρών. Η ζώνη βαρών είναι το έρμα του. Το έρμα. Εκτός από τα διπλά πέδιλα, ήθιστε τα τελευταία χρόνια να χρησιμοποιούμε και μονοπέδιλο για την προώθηση στην ελεύθερη κατάδυση. Μια τελευταία ερώτηση. Τι σημαίνει για σας ελεύθερη κατάδυση? Για μένα σημαίνει εκπαίδευση, για μένα σημαίνει λατρεία, για μένα σημαίνει άθληση, για μένα σημαίνει ένωση με το υγρό στοιχείο. 3 λέξεις: αίσθηση απόλυτης ελευθερίας, θα έλεγα. Ωραία, και τώρα όποιος θέλει μπορεί να πάει να κάνει ελεύθερη κατάδυση και χειμωνιάτικα, και αυτό είναι κάτι που στοιχίζει πολύ. Μπορεί να το κάνει ο καθένας. Και κλείνουμε. Μας ρωτάει η Μαριλένα η Κατσίμη αν είναι κάτι που στοιχίζει πολύ το σπορ αυτό. Όχι, είναι σχετικά απλό και αρκετά φθηνό να κάνει κανείς το πρώτο σεμινάριο για να μπορέσει ουσιαστικά να μάθει τους βασικούς άξονες πάνω στους οποίους θα κινηθεί και θα προπονηθεί στη συνέχεια μαζί με έμπειρο ζευγάρι φυσικά. Όχι, δεν είναι ιδιαίτερα ακριβό το σπορ. Είναι κάτι το οποίο στη συνέχεια μπορεί κάποιος να έχει συνεχίσει. Κάποια διαβάθμιση όμως, κάποια επίπεδα εκπαίδευσης. Πολύ σωστά. Ανάλογα με το επίπεδο και την εμπειρία, κατατάσσεται μετά από μια σύντομη συνέντευξη και ένα γνωσιολογικό έλεγχο, ένα τεστ. Κατατάσσεται ο εκπαιδευόμενος ενδιαφερόμενος σε συγκεκριμένο επίπεδο εκπαίδευσης. Και υπάρχει κάποια πιστοποίηση, φαντάζομαι, έτσι. Πιστοποίηση από την Ελληνική Ομοσπονδία Υποβρυχίων Δραστηριοτήτων και Αθλητικής Αλίας, το οποίο είναι ένα σωματείο αναγνωρισμένο από το κράτος και από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Ωραία. Ακολουθούμε πάντα πιστά το πρόγραμμα της Ομοσπονδίας και κατόπιν της εκπαίδευσης, αν ο εκπαιδευόμενος έχει εν πάση περιπτώσει περάσει τα κατάλληλα τεστ, πιστοποιείται αναλόγως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όπως είναι το δίπλωμα αυτοκινήτου ή το ταχυπλό το καινούριο, που το πιστοποιεί. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε για εμείς. Καλές καταδύσεις.